Αποστόλη, καλησπέρα, αγόρι μου. Καλησπέρα. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στο Θήμιο για την προσέγγιση που έκανε για αυτό το τραγικό γεγονός με την αυτοκτονία των δύο κοριτσιών. Πραγματικά είμαι συγκλονισμένη και πιο πολύ είμαι νευριασμένη που όλα τα αρδάκια σήμερα, όλα ασχολούνται με αυτό το πορτοκαλί κλόν που συμμετείχε στο Eurovision. Δεν ντρέπεστε λίγο. Έφυγαν δυο παιδιά, έχουμε ευθύνες. Εγώ, σαν μάνα και σαν γιαγιά, ντρέπομαι και ζητάω συγγνώμη που δεν μπόρεσα να καταφέρω κάποια πράγματα για όλα τα παιδιά. Ζητώ συγγνώμη, είμαι συγκλονισμένη. Καλά κάνεις και ζητάς συγγνώμη, αλλά όσο λες πορτοκαλί κλόουν, ένα παιδί που αυτοπροσδιορίζεται ως queer, θα έχουμε τέτοια. Το ξέρω, δε Αποστόλη, το ξέρω. Να ευχηθώ σε όλα τα παιδιά που μάχονται πραγματικά και σήμερα δίνουν πάλι μια μάχη στην σπουδαστική να έχουν την πρωτιά, να βγουν πρώτα έτσι οι αγέροχοι κνήτικοι νεολαία μας να είναι ψηλά με ψηλά το κεφάλι. Την Παρασκευή πάω κουτσούμπα, θα βγει κουτσούμπα στην Κομωτινή. Να πας. Ωραία. Στο καλό. Καλησπέρα, Αποστολή. Καλησπέρα. Λοιπόν, μένω στο εξωτερικό και οι επιλογές για να ακούσουμε την ελληνοφρένεια δεν είναι πολλές. Στο Spotify ανεβαίνουν τα επεισόδια και ξαφνικά μετά από κάνα 2 μέρες εξαφανίζονται. Οπα, δάκτυλος. Κάποια προβοκάτσια μυρίζουν εδώ πέρα. Τι είναι τώρα αυτό, κανονικό? Μπορείς να το δεις λιγάκι. Το καταβάσαμε μόνο και μόνο για την ελληνοφρένεια. Γεια σου, Απόστολε. Γεια σου, φίλε. Και κάτι, δεν μου λες, επειδή τα συστημικά μέσα δεν τα πολύ πάω και τέτοια. Πάμε στο εξωτερικό η μεγάλη κολοσσή, ομιλή, το μεγάλο κεφάλαιο φεύγει. Πού πάει? Επειδή έρχεται ο Αλέξη γι' αυτό. Φεύγουν, ξέρω εγώ. Δεν πάει ακόμα. Όταν τους πολεμήσει, τώρα που ξεκινάει τον πόλεμο, με τα σφαίρωτα, όπου να είναι δηλαδή. Δεν φεύγουν ακόμα δηλαδή. Όχι ακόμα, όχι ακόμα. Κάτσε να έρθει πρώτα, τι έτσι θα φύγουν προγραμματικά. Με την επιβολή πατριωτικής εισφοράς στα υπέρμετρα κέρδη των τραπεζών και των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. Να έρθει πρώτα και μετά τσίσα. Έρχεται ο ηγέτης. Καλώς. Εντάξει. Γιατί δεν βλέπω να το λένε, κορώνω πάρα πολύ. Θα υποθεί κι αυτό, θα υποθεί. Έλα, ρε Αποστόλη. Έλα. Εχθές και σήμερα, πώς έχει τύχει και τις 2 μέρες περί, ακούω την εκπομπή σου στην Ορφέως. Εδώ σε Βοτανίκο που είναι τα πρακτορία. Ξέρω. Ακίνητος. Έχω ακούσει 2 ολόκληρες εκπομπές εχθές και σήμερα. Ακίνητος στην Ορφέως. Και για να μην λέω ψέματα, εχθές έκανα και 300 μέτρα. Σήμερα ούτε 200. Χάρη σου κάνουν που έχει κίνηση για να ακούσει την εκπομπή. Ορίστε. Από υποδομές σκίζουμε εδώ. Θέλουν να φτιάξουν και γήπεδο. Εν τω μεταξύ να σου ρωτήσω κάτι. Τώρα, εγώ είμαι κακοπροαίρετος βέβαια και σκέφτομαι εδώ, χαζεύω λίγο την Ιερά Οδό, το χάρτη γύρω-γύρω που. Αυτά είναι ρε παιδί μου. Αυτά, κάτσε λίγο να χαζέψει την Ιερά Οδό, να το χαρίσει. Χαζεύω λίγο να δω, μην πιάσει και φόβο. Οι άλλοι μίζεροι στη Γαλλία κοιτάνε τη Ζανζελιζέ και τα τέτοια μου. Έλα, σε παρακαλώ. Θέλω να σε ρωτήσω το εξή. Εντάξει, όλοι έχουμε διδαχθεί εδώ, Ιερά Οδό, Ελευσίνια μυστήρια. Μεγάλο αυτό. Πολύ μυστήρια. Ναι, εδώ που σκάβουν να φτιάξουν γήπεδο αρχαία δεν υπάρχουν. Γιατί στα 30 μέτρα παρακάτω που σκάβανε για το μετρό, βρίσκανε, ξαναβρίσκανε. Τα βρήκανε, ό,τι ήταν το βρήκανε. Πούντο. Να το. Ναι, εντωμεταξύ τώρα που βρέχει, θυμάμαι και στο σεφ που μπάζει νερά. Κάπου διάβασα εχθές. Το σεφ τώρα έγινε ιδιωτικό. 25 εκατομμύρια. Το πήραν οι Αγγελόπουλοι, θα το φτιάξουν. Θα κολλήσουν από πάνω κανένα πρόσθετο. Το μετά είναι άλλο θέμα. Σημασία έχει ότι τώρα βγάλανε κονδύλι 25 εκατομμύρια να πληρώσουμε εμείς να φτιάξουν την οροφή και μετά θα το νοικιάσουν να το ιδιωτικοποιήσουν. Όχι, για μαλάκες ψάχνεις. Αλήθεια, έχει βγει, δεν σου λέω ψέματα. Ψάχτω. Σε πιστεύω. 25 εκατομμύρια ευρώ θα το πληρώσουμε εμείς και μετά θα το νοικιάσουν. Έτσι γίνονται οι σωστές δουλειές. Έτσι είναι αν έχεις ανάπτυξη. Ναι, έτσι πάει. Στο Θήμιο δεν είμαστε καθόλου καλά. Ότι δηλαδή απόστα έχει κάνει ο Άδωνης, έτσι. Μας ενοχλεί αν φάσουμε μια γκόμενα, ας πούμε. Και αλήθεια να είναι δηλαδή. Δεν θα ασχοληθώ με τα χάλια στα νοσοκομεία, θα ασχοληθώ με τα γκομενικά του. Μάλιστα, τώρα βρήκαμε ότι έχουν και χάλια τα νοσοκομεία. Άλλο και τούτο πάλι. Έλαντε. Δηλαδή, ό,τι να είναι ακούμε πια. Η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Και θα μου πείτε, θα αποχωρήσει ο Αλαφρονίας, ο παριστάμενος υπουργός υγείας, θα παραδώσουμε στους διαδόχους μας το καλύτερο εσύ όλων των εποχών. Ρε φίλε, τι ξεφτύλικη είναι πια αυτό. Δηλαδή, ασχολιόμαστε, δηλαδή, και δεν είναι τωρινό. Ασχολιόμασταν με το κουστούμι του Καραμαλή, με το ζιβάγκο του Ανδρέα, με την έλλειψη της γραβάτας του Τσίπρα. Δηλαδή, μια ζωή με τις μαλακίες, ας πούμε. Με την ουσία τίποτα. Όχι, και είχαμε τσακωθεί έτσι κι αλλιώς. Γκόμενα έχει. Τα ρήφασε εδώ. Μην πεις το όνομα. Γκόμενα έχει πάντως. Το λέω. Ναι, γιατί είχε πρόγραμμα. Λοιπόν, στο ξαναλέω. Δεν ξέρω για τη φωτογραφία αν είναι γνήσια ή μαϊμού. Πάντως γκόμενα έχει. Δεν το ξέρω. Μην φάμε καμιά αγωγή. Γκόμενα έχει πάντως. Το ξέρω εγώ.
Γεια σου, με τη μία. Ναι, γεια, τι θες? Είμαι ηχολήπτης. Έλα. Σου στείλα στο Messenger από ένα post που είχε κάνει ο Ψινάκης που είχε βγει με την Ελένη Λουκά. Η Ελένη Λουκά έβγαινε με τον Ψινάκη, όχι με τον κλειωμένη. Αυτό την κανονίζει μάλλον. Όπα. Αυτό δεν το ήξερα, αποκάλυψη. Να ξέρεις, μου το στείλε άλλος ακροατής. Εκεί έχει παίξει μποτσομόκο τώρα, δηλαδή και την έχει γλυκάνει. Δες το και θα καταλάβεις στο Messenger. Α, κάτι παίζει. Ενδιαφέρουσα εξέλιξη αυτή. Για να δούμε. Ο κλειωμένης δεν τα πετάει. Είναι ντροπή, είναι αμαρτία. Α, δεν ήξερα, συγγνώμη. Όποιος πετάει το σπέρμα του, το κάνει θυσία στο σατανά. Έχω πόλεμο εναντίον σας παλιοκουμούνια, ήρθε το... Εσύ έστειλες τον drone. Το ποιό, ντροπή σου εσένα ρε, να ντρέπεσαι εσύ. Τι ντροπή με εμένα, δεν είπα ντροπή. Με του Θεού, ντροπή σου εσένα βρε. Και δεν ντρέπεσαι αυτά που μου έλεγες προχθές ρε, με ποιο δικαίωμα, δεν σου επιτρέπω να με προσβάλλεις. Τα έχεις με τον κλεωμένη ή όχι? Τα έχετε, ακούγεται στην πιάτσα ότι τα έχετε. Είμαι παντρεμένη. Άσε τα με τον κλεωμένη, είσαι παντρεμένη. Κι ο άλλος είσαι παντρεμένος, αλλά είδαμε τις φωτογραφίες, τέλος πάντων. Είμαι παντρεμένη γυναίκα, είμαι άνθρωπος του Θεού. Ναι, μωρέ, σας ξέρω, σας παντρεμένες, οι παντρεμένες, ξέρω. Και οι παντρεμένοι. Το μείνεις, δεν σου επιτρέπω εμένα να μου μιλάς έτσι αλήθεια. Έχει γίνει μποτσομόκο με τον κλεωμένη. Που λες είναι ψέματα, ο σατανάς ο πατέρας σου λέει να τα λες αυτά. Ναι, ο τραγουδιστής στο Μετάλλικα ήταν αυτός συμπτωματικά. Έχω πόλεμο εναντίον σου, έχω πόλεμο. Με τι? Είσαι το τέλος σου του. Με τι πολεμάς, λέγε, να βγάλω κι εγώ τα δικά μου. Εκεί σε περιμένει στο γουδί, τίποτα άλλο δεν σου. Στο γουδί στην κόλαση. Του φέκει. Δεν μ' αρέσουν αυτά ξαυγητικά. Τώρα, αλήτη, δεν τρέπεσαι να μου λες τέτοια πράγματα. Ο πατέρας ο σατανάς τα λέει, δεν τρέπεσαι. Ναι, με αυτή τη φωνή τη γνωστή που βλέπουμε στις ταινίες. Αλλά ο πατέρας ο σατανάς θα λέει αυτά. Πες μου τώρα και ένα έξω. Έξω σατανάς, έξω. Έξω, έξω. Στο όνομα της του Χριστού. Παλιοκουμούνι. Κάνε εξορκισμό τηλεφωνικό, αλλιώς δεν σε πιστεύω ότι είσαι του Θεού. Κουμούνια, ήρθε το τέλος σας. Και ποιος έρχεται? Παλιοκουμούνια, τελειώσατε, τελείωσατε. Εντάξει, φτάνει, βαρέθηκα. Έρχεται ο Τσίπρας, τι τελειώσαμε. Τώρα ξεκινάμε, έλα, γεια.